κινητό. Και αν δεν το έχω συνδέσει ούτε στο υπολογιστή ούτε τίποτα, δηλαδή δεν έχει ούτε καλώδια όπως το βλέπετε. Απλά χρειάζεται μόνο να έχουμε πρόσβαση στο ίντερνετ, αυτό μπορούμε να το κάνουμε μέσω Wi-Fi, wireless. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, δεν έχω ούτε μπαταρία. Οκ, πάμε. Διαλέγουμε ελληνικά. Διαλέγουμε τη χώρα μας. Ελλάδα. Έχουμε σύνδεση στο ίντερνετ. Όπως βλέπετε αυτό το κινητό είναι κλειδωμένο από κάποιον χρήστη που εμείς δεν ξέρουμε ποιος είναι και πρέπει να το επικοινωνήσουμε, γιατί μπορούμε αυτό το κινητό να έχουμε αγοράσει στο ίντερνετ, μας το έχει δώσει κάποιος φίλος που ούτε αυτός θυμάται τώρα τι έχει και πώς μπορούμε να το ξεκλειδώσουμε τώρα. Κάνουμε τριπλό κλικ στο home κουμπάκι για να ενεργοποιεί η φωνητική. Πατάμε μετά ύστερα επίγουσα κλίση και κάνουμε μια κλίση στο 112. Μόνο γίνεται η κλίση, το κλειδώνουμε και μετά πατάμε το home. Όπως βλέπουμε, εδώ είναι η κλίση που έχουμε κάνει. Να το, όπως βλέπουμε το κινητό μας είναι εντάξει. Τώρα πάμε εδώ και εδώ όπως βλέπουμε είναι το email του άλλου χρήστη που είχε το κινητό μας. Μπορούμε να το επικοινωνήσουμε και να του ζητήσουμε να το ξεκλειδώσει.